το οποίο συστήνει το Δημοτικό Συμβούλιο. Άρα δεν μας εκπροσωπεί κανένας όσον αφορά το Δημοτικό Συμβούλιο στο ΚΙΤ. Αυτό είναι το ένα θέμα. Το δεύτερο θέμα που πρέπει να το τονίσω και πάλι άλλη μια φορά. Αυτό που έγινε με το δικαστήριο και το εφετείο είναι μια νίκη και δημιουργεί ένα προηγούμενο για όλη την Ελλάδα. Και εγώ αυτούς τους ανθρώπους οι οποίοι επέμεναν μέχρι το σημείο που βγάλαν την απόφαση του συγχαίρω. Εγώ ήμουν πρόεδρος στο Δημοτικό Συμβούλιο όταν έγινε το ανοιχτό Δημοτικό Συμβούλιο, αν το θυμάστε Γιώργο, πάνω στο ΚΙΤ μπροστά. Ήξερα ότι γίνεται αυτή η προσπάθεια. Δεν μετήχα. Για πολλούς και διαφόρους λόγους. Δεν μπήκα μέσα σε αυτή την. Γιατί δεν πίστευα ποτέ ότι θα υπάρξει τέτοια απόφαση στην ελληνική δικαιοσύνη. Όχι, πώς ήταν. Για την πρώτη απόφαση, δηλαδή την πρώτη προσφυγή. Ναι, με το πάλι διάλογο θα κάνουμε. Αφήστε να ολοκληρώνω ο καθένας και να κλείσουμε το θέμα. Δεν του ζητήθηκε. Ήξερα ότι έγινε αυτή η προσπάθεια. Η δικαστική. Δεν μετήχα γιατί δεν πίστευα. Δεν νομίζω ότι οι άνθρωποι αυτοί ούτε θυμάμαι και να το κρατήσαν μυστικό. Όχι, το ξέρω ότι γίνεται και μια τέτοια αγωγή η οποία μπορεί να αποφέρει αποζημιώσεις. Επομένως, είναι λάθος να λέμε ότι ήταν ένα μυστικό και το κρατήσανε αυτοί οι ίδιοι για να αποζημιωθούν και να πάρουν τα λεφτά. Από εκεί και πέρα, το να αρχίσουμε τώρα και να τους κατηγορούμε είναι μεγάλο λάθος. Ο καθένας από εκεί και πέρα αυτά τα λεφτά που πήρε μπορεί να τα διαθέσει όπου θέλει, όπως είπε και ο Σταύρος ο Τρίκας, τα διαθέσει όπου θέλει. Και εσείς μπορείτε να πείτε από μια άλλη οπτική, ναι, έπρεπε να διατεθούν στην Αργυρούπολη, στις κοινωνικές υπηρεσίες, στους συλλόγους κτλ. Ναι, είναι μια άποψη και αυτή. Αλλά δεν θα τους κρεμάσουμε στο Σύνταγμα τώρα επειδή οι άνθρωποι αυτοί δεν είπανε θα δώσουμε λεφτά και στην κοινωνική υπηρεσία του Δήμου και δεν ξέρουμε αν θα δώσουμε. Γιατί καταλήγουμε. Από τώρα τους καταδικάσα μόνο. Σταματήστε. Γιατί δεν είναι θέμα του Δημοτικού Συμβουλίου, συμφωνώ με τον κύριο. Δεν είναι θέμα του Δημοτικού Συμβουλίου. Δεν μας εκπροσωπούν αυτοί. Το Δημοτικό Συμβούλιο δεν το εκπροσωπούν αυτοί. Το Δημοτικό Συμβούλιο δεν μπορεί να μας εκπροσωπήσουν. Αν αυτοί θέλουν να αγωνιστούν ξανά, αυτό είναι δικό τους θέμα. Αν νομίζετε ότι αυτοί επειδή πήραν 10.000 δεν ξαναγωνιστούν, και αυτό πάλι είναι λάθος. Αυτά.